Πάμε να δούμε τι έχεις να μας δώσει σήμερα. Επειδή λοιπόν σήμερα είναι η τελευταία μέρα, θα πάμε σε δύο νησιά. Στις Πέτσες και στη Σύρο. Στις Πέτσες θα μιλήσουμε με τον κύριο Καραμαλή, είναι μέλος της Τουριστικής Επιτροπής του Δήμου Σπετσών εκεί. Μέσω Skype θα τον δούμε τον κύριο Καραμαλή. Είναι Καραμαλής χωρίς νη, έτσι, γιατί μου το διευκρίνησε αρκετές φορές. Κύριε Καραμαλή, καλημέρα σας, μας ακούτε? Καλημέρα από τις Πέτσες, σας ακούω. Αυτή τη στιγμή έχουμε μια πολύ γαλήνια θάλασσα και ένα ευχάριστο αεράκι πριν αρχίσει η ζέστη του μεσημεριού. Πάρα πολύ ωραία. Εξαιρετική εικόνα μας μεταφέρετε. Αν έρθουμε στις Πέτσες για 2-3 μέρες, γιατί είναι και κοντινός προορισμός, τι δεν πρέπει να χάσουμε με τίποτα? Είναι τόσα πολλά τα πράγματα που δεν πρέπει να χάσει κανείς. Είναι το ανέγκυχτο φυσικό περιβάλλον, είναι η παραδοσιακή αρχιτεκτονική που αποτοξινώνει τον επισκέπτη από την κακογουστιά της μεγαλούπολης. Είναι οι μεγάλες και μικρές παραλίες, άλλες ερημικές, άλλες πολυσύχναστες. Είναι η ησυχία για όποιον θέλει να ξεκουραστεί και η ζωντάνια για όποιον θέλει να διασκεδάσει. Και βέβαια είναι και η εύκολη πρόσβαση που έχει το νησί μας, είτε δια θαλάσσης είτε δια ξηράς. Μπορεί να έρθει κανείς με το αυτοκίνητό του, για παράδειγμα, από την Αθήνα σε 2,5 ώρες, να το αφήσει σε φυλασσόμενο πάρκινγκ απέναντι στην Κώστα και σε 5-10 λεπτά να περάσει απέναντι στο νησί μας. Είναι μια ολόκληρη ατμόσφαιρα οι Πέτσες. Είναι ένας τρόπος ζωής. Είναι μια μαγική κινούμενη εικόνα. Κύριε Καραμαλή, επιτρέψτε μου λίγο να δώσουμε το τηλέφωνο για να τηλεφωνούν οι τηλεθεατές που θέλουν να βρεθούν κοντά.